Γιάννη, μου σκοβολάει εδώ. Τι μας έχεις φτιάξει σήμερα? Και τι δεν έχουμε φτιάξει, έλα από εδώ να σου πω. Έχουμε το κοντοσούβλι, το κοτόπουλο μόλις βγήκε, το βλέπεις ότι αχνίζει. Το οποίο δεν είναι στη σούβλα, αλλά όλη η διαδικασία είναι από το κοντοσούβλι, μαρινάδα και όλα αυτά. Τα βάζουμε και σε τυλιχτό και σε λαδόκολα. Πίσω έχουμε μοσχαράκι στιφάδο, μόλις το βγάλαμε. Γυρίσαμε τα μπιφτάκια αυτά που βάλαμε το πρωί, κοτόπουλο λεμονάτο. Τα γεμιστά μόλις τα βγάλαμε. Έχουμε και άλλα ταψιά, βέβαια, δεν είναι μόνο αυτό. Εδώ πέρα είναι το κρυθαρό το μεσουβιές, μόλις το βγάλαμε και αυτό. Από πίσω μου εκεί είναι χοιρινή τηγανιά που ετοιμάζω. Είναι αγάπη μεράκι. Πολλές ώρες δουλειάς. Όπως βλέπετε, δουλεύουμε σε real time και είμαστε πεντακάθαροι. Έκλεισε ο φούρνος. Προγραμματίζουμε πάλι για άλλα 26 λεπτά. Πάμε στον άλλο φούρνο τώρα. Εδώ μόλις βγάλαμε τη σπανακοτηρόπιτα. Το κρυθαρότο που σας είπαμε. Γλώσσα γεμιστή με λαχανικά, μπρόκολο, κολοργίθι, κουνουπίδι. Το αρνάκι. Το φρικατέ μας. Αυτά μόλις τα βγάλαμε. Απλώς βγάζουμε συνέχεια τώρα. Εδώ είναι το ημάμ. Και στον άλλο φούρνο εδώ πέρα, θα το ανοίξω για γρήγορα. Έχω μουσακά, παστίτσιο, παπουτσάκια. Ψήνονται, όπως βλέπετε. Λοιπόν, Γιάννη, βάλε μου μια μερίδα γιατί μου έχει σπάσει τη μύτη. Να φάω κι εγώ. Μόνο μία δεν μπορώ να σου βάλω. Μπορώ να σου βάλω μία απ' όλα όμως. Για να σου σπάσει περισσότερο τη μύτη. Εντάξει, δεν θα πω όχι.